Αυτό είναι ένα μικρό journal στο οποίο θα αποθηκεύω αναμνήσεις, σκέψεις, χαρτάκια, δωράκια, σοκολατάκια, συσκευασίες από οτιδήποτε μπορεί να έχει σχέση με τα Χριστούγεννα για όλο το μήνα του Δεκεμβρίου. Γι' αυτό ονομάζεται December Daily. Είναι ένας απλός και εύκολος τρόπος για να πλησιάσει κανείς στις ημέρες των Χριστουγέννων, κάνοντας καθημερινά κάτι που να του θυμίζει ότι πλησιάζουν τα Χριστούγεννα. Σε ένα προηγούμενο βίντεο έχω αποθηκεύσει το πώς έφτιαξα αυτό το εξώφυλλο. Είναι με γράμματα τα οποία έχω βρει έτοιμα αυτοκόλλητα. Έχω γράψει το December Daily, Merry Christmas και μέσα 2025. Το λογικό θα ήταν να το είχα κάνει νωρίτερα και να έχω ήδη φτιάξει τώρα την πρώτη και τη δεύτερη μέρα και σήμερα να έφτιαχνα την τρίτη. Όμως λόγω του ότι δεν το έχω κάνει αυτό, γι' αυτό θα αρχίσω με το να φτιάχνω την πρώτη μέρα, έτσι ώστε να πάνε στη σειρά οι μέρες σύμφωνα με αυτά που έκανα τις δύο προηγούμενες μέρες και μετά θα φτιάξω την τρίτη μέρα. Είναι λίγο δύσκολο, πιστεύω, μέσα στις γιορτές να βρίσκουν πάντα χρόνο να κάνουμε κάθε μέρα αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε. Αλλά εντάξει, δεν είναι και κάτι το οποίο γίνεται για να αγχωθούμε, είναι κάτι το οποίο γίνεται για να μας περάσει η ώρα και για να ευχαριστηθούμε. Οπότε άμα και καμία μέρα δεν φτιάξουμε τη συγκεκριμένη μέρα και τη φτιάξουμε την επόμενη, δεν πειράζει. Δεν ξέρω αν είναι πολύ γνωστό στην Ελλάδα το December Daily, γιατί δεν το έχω δει από άλλους, αλλά είναι πολύ γνωστό στο εξωτερικό και επειδή εδώ στο TikTok μου βγήκε αρκετές φορές και είδα ανθρώπους οι οποίοι με πολύ μεράκι και ευχαρίστηση περιμένουν να έρθει ο Δεκέμβριος για να αρχίσουν να κάνουν όλα αυτά τα σχετικά με τα Χριστούγεννα, πέρα από το στολισμό στο σπίτι τους, τέλος πάντων, και το στολισμό στα μαγαζιά, στους δρόμους και όλα αυτά. Είναι μια ήσυχη στιγμή που μπορείς να έχεις στην αρχή της μέρας, στο τέλος της μέρας, όποτε ο καθένας αισθάνεται άνετα, να σκεφτεί πως πέρασε την ημέρα του και να κολλήσει κάποιο χαρτί που έχει σχέση με τα Χριστούγεννα, κάποιο αυτοκόλλητο, να γράψει κάποια λόγια. Εγώ δεν γράφω, δεν είμαι οπτικός τύπος. Δεν γράφω, δηλαδή κάποιος θα μπορούσε το December Daily να το κάνει γράφοντας πώς πέρασε τις μέρες του και να τα διηγείται όλα αυτά. Εγώ προτιμώ να κολλάω πραγματάκια.